Είμαι ο Θοδωρής Ταρλαγιάς, ιδιοκτήτης της One Real Estate. Ξέρω πολύ καλά ότι έχεις κουραστεί από γενικές υποσχέσεις, όμορφα λόγια, ωραίες κουβέντες. Όπως θα πουληθεί άμεσα, άστο επάνω μου, ξέρω, είμαι ο καλύτερος κτλ. Είναι ξεκάθαρο ότι ο σημερινός ιδιοκτήτης δεν θέλει πολλά λόγια, έχει χορτάσει από τα πολλά λόγια, αλλά ζητάει τρία βασικά πράγματα: σαφήνεια, ειλικρίνεια και αποτελεσματικότητα από τη μεσητική. Δεν σου ζητώ να μου αναθέσεις το ακίνητό σου για να στο πουλήσω. Ακόμα και αυτό να κάνεις, θα το σκεφτώ. Θα σκεφτώ τις προϋποθέσεις, θα σκεφτώ το στάτους του ακινήτου, θα σκεφτώ κατά πόσο μπορείς να συνεργαστείς μαζί μου. Ο χρόνος ο δικός μου και ο χρόνος ο δικός σου είναι το ίδιο πολύτιμος. Αν συμφωνείς με αυτές τις προϋποθέσεις, εμείς είμαστε εδώ για σένα. Για να σου πουλήσουμε το ακίνητό σου άμεσα και σωστά. Αν στα λένε όλα εύκολα και στα παρουσιάζουν πολύ απλά, τότε δεν αξίζουν την εμπιστοσύνη σου. Για να δούμε αν μπορούμε και θέλουμε ή αξίζει να αναλάβουμε το ακίνητό σου, συμπλήρωσε τη φόρμα.